ενημέρωση. Thank you. Recording in progress. Λοιπόν, η ενημέρωση, τι γίνεται στη σημερινή κοινωνία που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Η ενότητα. Δεν είμαι εγώ μόνος, ανήκω σε μια ομάδα. Σε μια ομάδα, το Parents Hub, του QLS, που αντιμετωπίζει παρόμοιες ανησυχίες με μένα και τι μπορώ να κάνω, τι συμβολή θα έχω. Λοιπόν, είναι μεγάλη μου χαρά σήμερα να καλωσορίσω όλους σας μαζί μας με την Dr. Θεοδώρα Παπαδοπούλου Χαμουζά, που θα μας μιλήσει σήμερα για το θέμα πώς εμείς σαν γονείς θα συμβάλλουμε σε αυτά που βλέπουμε γύρω μας. Η πρώτη μας ομιλία φέτος για το σχολικό έτος 24-25 στο Parents Hub θα δούμε θέματα όπως πώς μπορεί να κοινοτοποιηθεί ένα παιδί και να περάσει από την απραξία στην επιτυχία. Η Dr. Παπαδοπούλου θα μας δώσει διάφορες συμβουλές σε αυτό, βοήθεια νομίζω, για να καταλάβουμε κι εμείς. Επίσης θα μιλήσει για το διδάσκεται η οργάνωση. Θα δούμε τι απαιτήσεις πρέπει να έχουμε εμείς οι γονείς, εσείς οι γονείς από τα παιδιά και πώς μπορούμε να γίνουμε μέντορες τους. Και επίσης θα έχουμε μία συζήτηση για το σύγχρονων προκλήσεων και τρόποι ενδυνάμωσης των σχέσεων στην οικογένεια. Όλα αυτά σήμερα από την Dr. Θεοδώρα Παπαδοπούλου Χαμουζά, την καταξιωμένη που είναι μαζί μας και φέτος όπως και από πέρσι που μας βοήθησε για να μας ενημερώσει τους γονείς και να τους βοηθήσουμε να ανταπεξέλθουν στο δύσκολο ρόλο τους που αφορά την μελέτη των παιδιών στο σπίτι. Καλωσορίζω την Dr. Παπαδοπούλου και μεγάλη χαρά της δίνω το μικρόφωνο. Θα ζητήσω από όλους, παρακαλώ, αν δεν το έχετε κάνει, να αναγράψετε το όνομα του σχολείου σας δίπλα στο όνομά σας και να κλείσετε το μικρόφωνο. Το λόγο στην Dr. Παπαδοπούλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε κλειστό το μικρόφωνο και αν θέλετε να μοιραστείτε και την οθόνη, αν έχετε κάτι να μας... Θα σας καλωσορίσω κι εγώ, να καλωσορίσω όλο το QLS, τα μέλη, τους γονείς. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή και για μένα να βρίσκομαι μαζί σας και θα ήθελα κι εγώ να συμβάλλω μέσα σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία που κάνετε εσείς, να βάλω κι εγώ ένα πολύ μικρό λιθαράκι στους γονείς, μια πολύ έτσι δύσκολη ομάδα, γιατί οι γονείς είναι συνοδοιπόροι σε αυτό το δύσκολο ταξίδι της γνώσης των παιδιών τους. Ζούμε σε μια χώρα όπου ο γονέας, η οικογένεια, ο θεσμός της οικογένειας είναι ακόμα ευτυχώς πολύ δεμένος. Τα μέλη ενδιαφέρονται το ένα για το άλλο, όμως κάποιες φορές το αίτημα λίγο, αν θέλετε, μπερδεύεται. Δηλαδή φεύγει λίγο από τα παιδιά και πάει και στους γονείς, οι ρόλοι συγχέονται, ζούμε σε δύσκολες εποχές, όπως είπατε πολύ σωστά. Υπάρχουν παιδιά τα οποία, μην ξεχνάμε, ακόμα θα το λέμε ότι είμαστε σε post-COVID περίοδο. Υπήρξε πολλές αλλαγές. Τα παιδιά μάζεψαν, αν θέλετε, θυμό. Αυτόν τον θυμό τον βλέπουμε ακόμα και τώρα. Είναι αυτό που έλεγα εγώ, ξέρετε, πριν από 2-3 χρόνια, το ξεκίνημα μιας νέας πανδημίας, και δεν εννοούσα μια πανδημία με ιώσεις, αλλά μια πανδημία με ψυχικά θέματα τα οποία θα έβγαιναν, και δυστυχώς βλέπουμε ακόμα και σήμερα ότι η βία, η επιθετικότητα, οι αγριεμένες ψυχούλες των παιδιών δεν έχουν κατορθώσει να γαληνεύσουν. Οπότε αυτό δεν βγαίνει μόνο στην οικογένεια και στην κοινωνία, βγαίνει κυρίως στο σχολείο. Οπότε λοιπόν πάμε τώρα εμείς εδώ σήμερα να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε και τους γονείς, αυτούς τους συνοδοιπόρους, να ξεκαθαρίσουμε λίγο τους ρόλους. Θα μοιραστώ λίγο την παρουσίαση, αν μου επιτρέπετε. Ωραία. Δώστε μου μισό λεπτό.
Θέλω να μου πείτε εάν την βλέπετε την παρουσίαση. Τη βλέπουμε, κύριε Παπαδοπούλου, τη βλέπουμε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Οπότε θα ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή για το ρόλο, λοιπόν. Ξεκινώντας, δώστε μου μόνο μισό λεπτό γιατί προσπαθώ να... Λοιπόν, θα ξεκινήσω λοιπόν ότι η οργάνωση, ένα από τα ερωτήματα τα βασικά, είναι αν η οργάνωση είναι έμφυτο ταλέντο. Θα πω λοιπόν ότι κανένας δεν γεννιέται με οργανωτικές ικανότητες. Και τώρα θα μου πείτε λοιπόν εσείς ότι πώς είναι δυνατόν αφού κάποια άλλα παιδιά το έχουν ή κάποια άλλα παιδιά δεν το έχουν. Είναι καθαρά κάτι που μαθαίνεται. Έτσι. Η οργάνωση μαθαίνεται. Η οργάνωση, ένα παιδί, πολλές φορές από μικρό, μάλλον από αυτό που γεννιέται ένα παιδί, είναι ότι ένα παιδί μπορεί να γεννηθεί με έναν εύθραυστο ψυχισμό. Αυτό που λέμε εμείς οι ψυχολόγοι με μια ευαλωτότητα. Η ευαλωτότητα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν έχει ένα τόσο δυνατό ψυχικό σώμα ώστε να μπορεί να ανταπεξέρχεται σε όποια δυσκολία, να κάνει άμυνες και να προσπαθεί να βρίσκει διεξόδους. Άρα λοιπόν η διαφορά είναι στο ότι άλλα παιδιά χρειάζονται μεγαλύτερη καθοδήγηση και άλλα παιδιά μικρότερη καθοδήγηση. Όμως λοιπόν η οργάνωση έχει να κάνει κυρίως με τη μίμηση. Δηλαδή ένα παιδί, ακόμα και αν θεωρείται ότι δεν παρακολουθεί τους γονείς του, τα αδέρφια του, θα σας πω ότι κατά το 80% αντιγράφει συμπεριφορές οι οποίες συμβαίνουν μέσα στην οικογένειά του. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι αντί να θεωρήσουμε ότι το παιδί δεν οργανώνεται και κυρίως για να μας τιμωρήσει, γιατί εκεί βγαίνει και η επιθετικότητα των γονέων, θα σας πω ότι πρέπει να σπαταλήσουμε λίγο χρόνο να διδάξουμε την οργάνωση στο παιδί μας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας κάνω μία... βασικά, δυστυχώς δεν μπορώ να σας βλέπω, δεν ξέρω εάν βάζοντας την παρουσίαση, δεν μπορώ να σας δω, οπότε αν υπάρχει κάποιο, να με ειδοποιήσετε με κάποιο άλλο τρόπο, θέλω να μου το πείτε. Την βλέπετε την παρουσίαση? Κυρία Παπαδοπούλου, ναι, την βλέπουμε την παρουσίασή σας. Μια χαρά, όλα ωραία, καλά. Εγώ, αν θέλετε, γιατί δεν έχω εικόνα, αν κάποιος σηκώσει το χέρι του, θα είναι στη συνέχεια. Θα ήθελα λοιπόν να ζητήσω από τους γονείς, έτσι πρόχειρα δίπλα τους, εκεί που με ακούνε τώρα, να σκεφτούν, αν θα λέγαμε από το 1 ως το 10, πόσο πολύ τους θυμώνει και τους στεναχωρεί όταν βλέπουν το παιδί τους να μην έχει οργανωτικές ικανότητες. Δεν θα ρωτήσω, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα μιλάμε πάνω από 6 σχεδόν σε όλους. Αν πάλι ξανακάνουμε μια άλλη ερώτηση. Η ερώτηση είναι ότι αν πιστεύετε ότι το παιδί το κάνει γιατί δεν γνωρίζει πώς να το κάνει ή γιατί τεμπελιάζει και αδιαφορεί για τις δικές μας συστάσεις. Από το 1 ως το 10 πάλι, είμαι πάλι σίγουρη ότι, και θέλω να με αμφισβητήσετε αν υπάρχει κάτι διαφορετικό, ότι κυρίως είναι πάλι πάνω από 6-7. Αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι οι γονείς θεωρούν ότι έχουν κάποια ενοχικά συναισθήματα απέναντι στην μη οργάνωση των παιδιών τους. Θεωρούν δηλαδή ότι ένα παιδί που δεν καταφέρει να είναι οργανωμένο, είτε στο σχολείο είτε στο σπίτι, είναι διαχειρίζεται τη μελέτη του, το χρόνο μελέτης του, το κάνει τιμωρητικά ως έναν βαθμό προς τους γονείς του και τις παροχές που του προσφέρουμε. Είναι μια λάθος αφετηρία και θα σας ζητήσω σήμερα να φύγετε από αυτήν. Είναι καθαρά γιατί ο πρώτος λόγος είναι ότι ένα παιδί μπορεί να μην ξέρει πώς να το κάνει, άρα πρέπει να του δείξουμε με υπομονή και αγάπη. Δεύτερον, να γνωρίζουμε ότι οι αλλαγές δεν συντελούνται overnight, μέσα σε μια νύχτα, που σημαίνει ότι ξεκινώντας από την αρχή θα πρέπει να έχουμε την υπομονή και την επιμονή, να το κάνουμε πολλές φορές μέχρι τα παιδιά να αντιληφθούν τα ωφέλη της οργάνωσης, έτσι ώστε να είναι ένα δικό τους αίτημα. Να μην είναι ένα αίτημα να ικανοποιήσουν τη μαμά τους και τον μπαμπά τους, να είναι ένα αίτημα δικό τους, να δουν ότι οργανώνοντας το χώρο τους, οργανώνοντας το χρόνο τους, οργανώνοντας τη μελέτη τους, τα ίδια τα παιδιά υποφελούνται και μπορούν να έχουν και επιτυχίες και να απολαμβάνουν ξεκούραση μέσα στην περίοδο της ημέρας. Και το πολύ σημαντικό επίσης είναι να τους δείξουμε και εμείς ότι και εμείς την οργάνωση τη θεωρούμε κάτι πάρα πολύ σημαντική, βάζοντας κάποιες ρουτίνες, καθιερώνοντας
κάποιες στιγμές μέσα στην ημέρα που τα παιδιά θα μας βλέπουν να απολαμβάνουμε και όχι να κουραζόμαστε. Ξέρετε, όταν οργανώνουμε το σπίτι μας, για παράδειγμα, και κάνουμε αυτές τις δουλειές που δεν είναι συνήθως έτσι, είναι και βαρετές και ανιαρές, παρόλα αυτά όμως, όταν εμάς μας βλέπουν τα παιδιά μας να κάνουμε την οργάνωση, ό,τι οργάνωση είναι αυτή, με πάρα πολύ κόπο και γκρίνια και φασαρία, φυσικά δεν θα αντιληφθούν, γιατί και αυτοί πρέπει να μπουν στο ίδιο mood και δεν θα το κάνουν ποτέ. Άρα λοιπόν φροντίζουμε να δώσουμε ένα καλό παράδειγμα προς μίμηση για τα παιδιά μας. Πώς βοηθάμε όμως, ας δούμε τώρα, το παιδί να ανακαλύψει τα ταλέντα του και να θέσει τους δικούς του στόχους? Πώς βοηθάμε ένα παιδί, και κυρίως έναν έφηβο, να διαχειρίζεται τις ματαιώσεις, έτσι ώστε να μην παραιτείται εύκολα από το στόχο του? Ξέρετε, ο όρος τεμπέλης δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ούτε στην ψυχιατρική, δεν υπάρχει ως όρος για να χαρακτηρίσει έναν άνθρωπο, και πόσο μάλιστα έναν έφηβο, έναν νέον άνθρωπο. Ένας νέος άνθρωπος μόνο τεμπέλης δεν μπορεί να είναι. Μπορεί όμως να είναι ένα παιδί το οποίο δεν πιστεύει στον εαυτό του, δεν πιστεύει στις δυνατότητές του, έχει πάρει αρκετές ματαιώσεις γιατί δεν τα έχει καταφέρει, έχει αισθανθεί και έχει απορροφήσει την απογοήτευση των γονιών του, έχει επέλθει σε σύγκριση με τα άλλα του αδέρφια και τους συγγενείς του, έχει ακούσει, αν θέλετε, αυτά τα σχόλια που θεωρούμε πολλές φορές ότι αυτά τα σχόλια θα κινητοποιήσουν ένα παιδί να πάει μπροστά, όμως συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ένα παιδί το οποίο του τονίζουμε την αδυναμία του είναι ένα παιδί το οποίο με βάση στατιστικών θα κάνει την αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Δηλαδή θα μας αποδείξει ότι όντως είναι αυτός ο άχρηστος που εμείς του έχουμε καθρεφτήσει αθελά μας ότι είναι. Άρα λοιπόν ο όρος τεμπέλης δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως μια άλλη λέξη κλειδί, μια λέξη που λέγεται ανιδονία. Ανιδονία σημαίνει δεν ευχαριστιέμαι με τίποτα. Στη συζήτηση που θα κάνουμε θα ήθελα να μου καταθέσετε κι εσείς κατά πόσο το έχετε εισπράξει από τα παιδιά σας. Και πάλι, τα παιδιά μας δεν είναι αχάριστα. Δεν είναι παιδιά που δεν ευχαριστούνται με τίποτα. Είναι παιδιά που αδυνατούν να μεταβολήσουν τη χαρά. Αδυνατούν να πάρουν όλα αυτά που τους δίνονται και η χαρά, ξέρετε, φεύγει. Είναι σαν ένα σκιάδας. Τη βάζουμε από πάνω και φεύγει από κάτω. Είναι ένας κενός πάτος. Άρα πρέπει να δούμε, όχι να γεμίζουμε, να προσπαθούμε να γεμίζουμε ένα γκιάδα με παροχές, για παράδειγμα, αλλά πώς θα φτιάξουμε έναν γερό πάτο, έτσι ώστε ό,τι πέσει μέσα να μην χάνεται και να μένει, ώστε τα παιδιά να κρατάνε αυτές τις όμορφες εμπειρίες. Πώς βοηθάμε ένα παιδί να δυναμώσει ψυχικά και να αποκτήσει ψυχική ανθεκτικότητα που χρειάζεται για να πετύχει στους στόχους του? Και η ψυχική ανθεκτικότητα, αν θέλετε, διδάσκεται, μαθαίνεται, δημιουργείται. Δεν γεννιόμαστε όλοι δυνατοί, δεν γεννιόμαστε όλοι όπως δεν έχουμε το ίδιο σώμα, έτσι δεν έχουμε και την ίδια ψυχή. Έτσι και τα παιδιά μας πρέπει να αγκαλιάσουμε την ευαλωτότητα, ότι άλλα παιδιά είναι πιο ευαίσθητα, είναι πιο αδύναμα, δεν έχουν εσωτερικό κίνητρο επίτευξης. Τι κάνουμε? Ένας πάρα πολύ απλός τρόπος είναι αυτό που έκαναν οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας. Μας λέγανε ιστορίες, όχι με τα κατορθώματά τους, αλλά με τις δυσκολίες τους. Με τις αδυναμίες που είχαν. Με τα προβλήματα που αντιμετώπιζαν και αυτοί στη δική μας την ηλικία. Και τι τους βοήθησε? Ξέρετε, συνήθως ο γονέας, επειδή έχουμε και εμείς περάσει πάρα πολλά και εμείς ζούμε σε δύσκολες καταστάσεις και υπάρχει ένα άγχος, σαν να κρινόμαστε συνεχώς. Ένα άγχος να τρέξουμε στις 3.000 δραστηριότητες που θεωρούμε ότι με αυτόν τον τρόπο το παιδί μας θα είναι ευχαριστημένο, και γιατί αφού το κάνουν και όλοι οι άλλοι γονείς γύρω μας, σαν καλοί γονείς πρέπει και εμείς να κάνουμε πολλά αθλήματα, να κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες, και ουσιαστικά έχουμε καταντήσει να γινόμαστε οι ταξιτζίδες και οι μεταφορείς των παιδιών μας και όχι οι φίλοι τους, οι μεντορέτους τους και ό,τι άλλο μπορούμε να πούμε. Έχουμε και εμείς θυμό, είμαστε και εμείς πνιγμένοι στο πανικό, τα παιδιά είναι σφουγγάρια και αφοροφούν τα πάντα. Θα έλεγα λοιπόν ότι χρειάζεται ποιοτικός χρόνος με τα παιδιά μας, χρειάζεται πλαισίωση, οργάνωση και εμείς στον αριθμό των δραστηριοτήτων που θα τα εμπλέξουμε, έτσι ώστε να υπάρχει πραγματιστικός χρόνος για να μπορούν να οργανωθούν.
Και η ανθεκτικότητα λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει συζητάω με το παιδί μου, αποδέχομαι την ευαλωτότητά του, κρατάω μονίμως τις γέφυρες επικοινωνίας ανοιχτές με το παιδί μου, και αυτό γίνεται όταν δεν γινόμαστε επικριτές, όταν δεχόμαστε τα λάθη τους. Κάθε λάθος μας φέρνει σε μια νέα αφετηρία και δίνουμε στα παιδιά μας την πεποίθηση ότι ό,τι και να γίνει, την αποδοχή την έχουν μέσα στην οικογένειά τους. Πλήρη αποδοχή, χωρίς όρους, και ξεκινάμε από εκεί, έτσι ώστε τα παιδιά να μπορούν να μας μιλήσουν και να μας πούν ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μία έρευνα, στην οποία έχω και την τιμή από το Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ να συμμετέχω, δείχνει ότι κυρίως τα παιδιά προσχολικής ηλικίας λένε ότι το κατάλαβαν κάτι, είτε στο δάσκαλο, είτε σε έναν δάσκαλο στο σπίτι που τα βοηθάει, γιατί δεν αντέχουν τα ίδια να έρθουν αντιμέτωπα με το γεγονός ότι δεν το έχουν καταλάβει κάτι, δεν το ξέρουν. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε μόνο και μόνο από αυτό τι ακριβώς συμβαίνει και γιατί τα παιδιά μένουν σε μία θέση και δεν μετακινούνται εύκολα. Πώς βοηθάμε ένα παιδί να διαχειρίζεται σωστά το χρόνο του? Και πάλι, με τόσες πολλές χρονοπαγίδες, πώς θα μπορέσει ένα παιδί να οργανωθεί? Έχω κάποιους γονείς που μου λένε ότι δεν έχουν τα παιδιά, δεν ξέρουν την ώρα. Μα πρέπει να υπάρχει ένα ρολόι. Δεν είναι ψυχαναγκασμός να δείξουμε στο παιδί μας και να του διδάξουμε από πολύ μικρή ηλικία τη μεγάλη σημασία του να ξέρουμε να ελέγχουμε εμείς το χρόνο μας. Ο χρόνος δεν είναι ατελείωτος. Ο χρόνος είναι συγκεκριμένος, έχει μία δομή, έχει μία διάρκεια. Άρα λοιπόν δεν είναι καθόλου άσχημο εμείς να έχουμε ένα ρολόι στο σπίτι μας, το οποίο να συμβουλευόμαστε ότι η ταινία, για παράδειγμα, στην τηλεόραση ξεκινάει στις 8, τι ώρα τελειώσει? Για να είμαστε στις 10. Ωραία. Μαρία, Γιώργο, τι ώρα είναι τώρα? Τα παιδιά να αρχίσουν να έρχονται σε επαφή με το χρόνο. Επίσης, αυτές οι μεγάλες χρονοπαγίδες και οι κυριότεροι, θα συμφωνήσετε μαζί μου, είναι το κινητό και οι οθόνες. Είναι η πιπίλα στα παιδιά. Είναι το μεταβατικό αντικείμενο που ηρεμεί το στρες και το άγχος. Έχω γονείς οι οποίοι μου λένε έχω κόψει, το απαγορεύω τελείως. Έχω γονείς που μου λένε ότι πέφτουμε επάνω και οι δύο επάνω στο παιδί μας, το ακινητοποιούμε για να του πάρουμε το κινητό. Έχω γονείς που χρησιμοποιούν το κινητό ως επιβράβευση γιατί κάνανε κάτι και ως τιμωρητικό μέσο όταν το παιδί δεν συμμορφώνεται. Όλες αυτές οι πρακτικές, αγαπητοί γονείς, είναι λανθασμένες. Φυσικά και δεν μπορούμε να πάρουμε το κινητό από το παιδί μας, να το απαγορεύσουμε δηλαδή εντελώς. Φυσικά και δεν μπορούμε να κλείσουμε τις οθόνες, να σπάσουμε το PlayStation για παράδειγμα και να τα βάλουμε να αγαπούν το βιβλίο. Αφού δεν το έχουν μάθει, πρέπει και αυτό να το διδάξουμε από την αρχή, αρχίζοντας να το βάλουμε όμως, ξέρετε, όχι ως τιμωρία, πρέπει να διαβάσεις και 3 σελίδες, αλλά να το βάλουμε μέσα σαν απόλαυση, ότι είναι η ώρα της απόλαυσης. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να μοιήσουμε ένα παιδί αν θέλουμε, αλλά χρειάζεται πολύ υπομονή. Άρα λοιπόν και στο κινητό ας ξεκινήσουμε με το να έχουμε εμείς τον έλεγχο, να έχουμε συζητήσει με το παιδί μας και να έχουμε προκαθορίσει το χρόνο που πραγματιστικά του βγαίνει να δει και το κινητό αφού έχει τελειώσει τις υποχρεώσεις του και να μπορέσει έτσι να μην είναι το πρόβλημα και ο καυγάς και η φασαρία μέσα στην οικογένεια. Ναι, να βάλουμε το πλαίσιο, να μην φοβόμαστε να βάλουμε όρια. Μιλάνε πάρα πολλοί ψυχολόγοι για όρια και επιτρέψτε μου ότι γελάω όταν το ακούω. Το όριο δεν είναι όπως ακριβώς το φανταζόμαστε, βάζουμε όρια, το κόφτη και τελειώνουν όλα, γιατί άλλοι γονείς μπορούν να βάλουν εύκολα τον κόφτη χωρίς ενοχές, άλλοι γονείς πεθαίνουν οι ίδιοι από τις ενοχές όταν πάνε να βάλουν τέτοια όρια στα παιδιά τους. Εγώ θα έλεγα συζήτηση και προσυνεννόηση. Εγώ θα έλεγα τα παιδιά να έχουν εκείνα την ευθύνη. Να υπάρχει μια ανταμοιβή όταν κατάφεραν όχι να αφήσουν το κινητό, όταν κατάφεραν να είναι συνεπείς σε αυτό που οι ίδιοι προαποφάσισαν ότι θα έχουν ως χρόνο χρήσης του κινητού. Και να επιβραβεύουμε την προσπάθειά τους, ακόμα και αν δεν τα κατάφεραν από την πρώτη μέρα. Να τους εξηγήσουμε ότι υπάρχουν 2 εκδοχές. Η μία είναι να γίνει αυτό και να ορίσει τη ζωή σου και η άλλη να ορίζεις εσύ τη ζωή σου και τη χρήση του κινητού. Χρειάζεται όμως πολύ μεγάλη συζήτηση και επιμονή και φυσικά να μας δει και εμάς να μην τρελαινόμαστε όταν ξεχνάμε το κινητό μας,
να έχουμε χρόνο με τα παιδιά μας, να μην τρώμε με τα κινητά, να έχουμε ένα καλαθάκι και να τα βάζουμε όλοι μέσα την ώρα που τρώμε, να τα βάζουμε όλοι για 1 ώρα την ώρα που πάμε βόλτα και μετά να τα ξαναπάρουμε και να δούμε και ποιος είναι ο νικητής και ποιος κέρδισε και ποιος τούληψε περισσότερο. Μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να έρθουν στην πραγματική ζωή και να μην φεύγουν στην εικονική πραγματικότητα. Είναι η μεγαλύτερη χρονοπαγίδα. Ρωτήστε τα παιδιά να σας πούν ποιος είναι ο λόγος που χάνεται ο χρόνος και δεν το καταλαβαίνουν. Και τα ίδια τα παιδιά θα σας απαντήσουν η αλόγιστη χρήση του κινητού. Είναι αυτός ο κατακερματισμός, αγαπητοί γονείς. Το TikTok όταν ήρθε στη ζωή μας, το πρώτο πράγμα που όλοι είπαμε είναι τι χαζομάρα είναι αυτό το κομμένο βίντεο. Όλοι θέλαμε να ξέρουμε τι γίνεται σε ένα ευρύ σύνολο. Σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα το TikTok είναι κομμάτι της ζωής μας και αναπόσπαστο στοιχείο της καθημερινότητας όλων μας. Γιατί αντιπροσωπεύει τον ψυχικό κατακερματισμό. Μικρά κομματάκια, έτσι ώστε να χάνεται η συνοχή, να μην έχουμε επαφή με την πραγματικότητα και να υπάρχει ένας συνεχόμενος βομβαρδισμός της ψυχής. Γιατί αυτό είναι, το μυαλό συνδέεται με την ψυχή. Άρα λοιπόν ένα παιδί πρέπει να κλείνουμε τις χάσεις και να μαζεύουμε τους κατακερματισμούς. Ένα παιδί που έχει κατακερματισμό, και φυσικά αυτό δημιουργεί και μεγάλη διάσπαση προσοχής, είναι αδύνατον να μπορέσει να οργανωθεί. Γιατί η οργάνωση θέλει συγκρότηση. Η συγκρότηση είναι το αντίθετο του κατακερματισμού. Πώς χτίζεται η αυτοεικόνα ενός ανθρώπου? Ένα παιδί που το παίζει παντοδύναμο, ένα παιδί που μας δείχνει ότι τα έχει όλα υπό έλεγχο, δεν σημαίνει ότι έτσι αισθάνεται. Τα παιδιά είναι διψασμένα από την αποδοχή, δεν υπάρχουν φίλοι στις μέρες μας, είναι το μόνο δύσκολο να κάνεις φιλαράκια στο σχολείο, παίρνουν ματαιώσεις, όπως πολύ εύκολα διαγράφουμε ένα βιντεάκι, έτσι πολύ εύκολα διαγράφονται και οι σχέσεις. Μας μαθαίνουν τρόπους ζωής το ίντερνετ και τα κινητά τηλέφωνα και οι διάφορες εφαρμογές. Δεν υπάρχει ενσυναίσθηση. Τα παιδιά που παίζουν όλα αυτά τα παιχνίδια και κυρίως ένα από αυτά, και θα το ονοματίσω γιατί έχω και εγώ ένα παιδί στο δημοτικό, οπότε έχω πλήρη γνώση της κατάστασης, έτσι, όλα αυτά τα παιχνίδια που σκοτώνω αλόγιστα και παίρνω πόντους, ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και στην πραγματική ζωή. Πρέπει λοιπόν να τραβήξουμε τα παιδιά μας από αυτό το πράγμα, δίνοντάς τους όμως άλλες ευχάριστες καταστάσεις, είτε μέσα στο σπίτι, είτε εκτός σπιτιού. Να τα βοηθήσουμε να μην καθρεφτίζονται στα μάτια των άλλων. Να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, να έχουν τη δική τους αντικειμενική εικόνα για τον εαυτό τους. Αν δεν πάμε καλά σε ένα διαγώνισμα, δεν έτυχε, απλά δεν πέτυχε. Γιατί δεν διαβάσαμε πολύ, δεν είχαμε κάνει σωστή οργάνωση της μελέτης μας, τα αφήσαμε για τελευταία στιγμή, το αξιολογούμε και πάμε παρακάτω να επαναξιολογήσουμε τη θέση μας και να φτιάξουμε νέους στόχους. Μαθαίνουμε στα παιδιά μας ότι ουσιαστικά τίποτα δεν είναι τετελεσμένο, μια αποτυχία είναι το ξεκίνημα μιας επιτυχίας. Αρκεί να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη. Αυτή είναι η εξυπνάδα του ανθρώπου. Αυτό πρέπει να το περάσουμε στα παιδιά μας. Επίσης, η ματαίωση είναι κάτι η οποία υπάρχει υποκειμενικότητα. Δεν αρέσουμε σε όλους, δεν πεθαίνουμε αν δεν αρέσουμε σε όλους και δεν χρειάζεται να μιμούμαστε τους άλλους για να αρέσουμε και να γινόμαστε αποδεκτοί. Ο μεγαλύτερος εχθρός των παιδιών είναι η μοναξιά. Επάνω στην ψυχική τους μοναξιά ήρθε το κινητό και κούμποσε. Μίλησα πριν, είπα μια λέξη, χρησιμοποίησα όχι τυχαία, τη λέξη μεταβατικό αντικείμενο. Μεταβατικό αντικείμενο είναι το αρκουδάκι που παίρνει ένα παιδί όταν φεύγει από το κρεβάτι των γονιών του και πηγαίνει να κοιμηθεί μόνο του, αυτόνομα στο δικό του, παίρνει για λίγο διάστημα το μεταβατικό του αντικείμενο. Ένα σεντονάκι, ένα αρκουδάκι. Το οποίο όμως είναι ένα μεταβατικό εξαρτητικό αντικείμενο, αλλά είναι πεπερασμένο.
Είναι για λίγη ώρα, για λίγο χρονικό διάστημα και μετά το ίδιο το παιδί το πετάει και αυτονομείται. Το κινητό είναι το μεταβατικό αντικείμενο που δεν φεύγει ποτέ. Εξελίσσεται σε εξαρτητικό αντικείμενο, το οποίο τι κάνει? Προσφέρει απλόχερα ψυχική χαλάρωση. Γιατί το παιδί εθίζεται σε αυτό, φεύγει από την πραγματικότητα, μπαίνει μέσα σε αυτή την πραγματικότητα που του προσφέρει και σταματάει το άγχος, οι διεγέρσεις και η ηρεμία. Άρα είναι λοιπόν το σκληρότερο και δυνατότερο όπιο, το ναρκωτικό. Εμείς λοιπόν πρέπει να δώσουμε στο παιδί μας άλλα μεταβατικά αντικείμενα και να σκεφτούμε τι χρειάζεται έτσι ώστε να μην έχει ψυχική μοναξιά. Προσέξτε, δεν είναι η πραγματική μοναξιά να έχει 5 αδέρφια γύρω του, τους γονείς του, παππούδες, γιαγιάδες, φίλους κτλ. Εγώ μιλάω για μια εσωτερική μοναξιά. Και σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται εξατομίκευση. Χρειάζεται αντί για κήρυγμα να πάμε δίπλα του για παράδειγμα και να καθίσουμε με ένα βιβλίο, με ένα περιοδικό, με κάτι με το οποίο ασχολούμεθα και να του πούμε: ξέρεις κάτι, καταλαβαίνω ότι δεν έχεις κουράγιο να διαβάσεις, ότι βαριέσαι. Και εγώ βαριέμαι. Και ήρθα λοιπόν για παρεούλα. Εγώ θα κάθομαι εδώ άμα με θες, θα κάνω τη δουλειά μου και εσύ κάνε ό,τι μπορείς. Και θα δεις που θα καταφέρουμε. Κάτι θα κάνεις, έστω και λίγο. Χωρίς να το κρίνουμε. Χωρίς να του πούμε να πάλι ακόμα σε αυτή τη σελίδα. Τι σου έχω πει κτλ. Είμαστε πολύ εύκολοι στο να αρχίσουμε να κάνουμε lecturing. Να τους λέμε και να τους λέμε πιστεύοντας, αγαπητοί γονείς, ότι δεν ακούνε και δεν καταλαβαίνουν. Αυτό είναι μια λάθος τακτική. Και ακούνε και καταλαβαίνουν και πονάνε και δεν αντέχουν άλλο. Και ένα παιδί όταν δεν αντέχει άλλο θα τα παρατήσει, θα σταματήσει και θα φύγει με μαθηματική ακρίβεια. Έτσι. Είναι σταθερό αυτό που σας λέω. Η διαχείριση χρόνου και η οργάνωση μελέτης λοιπόν διδάσκεται να γίνεται υποστηρικτική και να χρησιμοποιήσετε τις συνθήκες που χρειάζεται. Δεν είναι κακό να πάμε στο δωμάτιό του, να το τακτοποιήσουμε, να το φτιάξουμε όμορφο, να βάλουμε ένα ωραίο αρωματικό μέσα στο χώρο του, να υπάρχει ησυχία την ώρα που θα πάει εκεί και ξέρετε κάτι, να του ζητήσουμε να πάει στο δωμάτιό του να διαβάσει, όχι ως τιμωρία, αλλά ως το δικό του το χώρο που εμείς με πολύ αγάπη και φροντίδα τον έχουμε φτιάξει. Μπορεί ένας έφηβος, τώρα κάποιος θα σκέφτεται, εμένα δεν με αφήνει να μπω στο δωμάτιό του ή δεν θέλει να μπαίνω. Θα ρωτήσουμε, δεν θα εισβάλλουμε. Θα ζητήσουμε την άδειά του να του κάνουμε μια έκπληξη στο δωμάτιό του, χωρίς να του πειράξουμε τα προσωπικά του αντικείμενα. Εμείς να το περιποιηθούμε, να το καθαρίσουμε, να το φτιάξουμε όμορφο και να μην του πούμε μετά: είδες που σου το έφτιαξα, που το έχεις χάλια, που είσαι τσαπατσούλης, που πετάς τα πράγματά σου, που χρειάστηκε να μπω εγώ μέσα για να στο φτιάξω. Το έχουμε καταστρέψει όλο. Το φτιάχνουμε και απλά αφήνουμε το παιδί να απολαύσει σαν ένα ωραίο φαΐ που φτιάχνετε για το παιδί σας. Το προσφέρετε και δεν λέτε τίποτα. Με θετικότητα λοιπόν. Έτσι, με πολύ θετικότητα η οποία μας λείπει στις μέρες μας. Βοηθάμε τον έφηβο να θέσει προτεραιότητες. Του λέμε: κοίταξε να δεις. Είναι λογικό ότι έχεις πολλά. Ναι, πολλά σας έχουν βάλει στο σχολείο, πολλές δραστηριότητες. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτά που πρέπει να γίνουν τώρα, να γίνουν σήμερα. Θα σας τα γράψτε τα εσείς μαζί, πάμε να σε βοηθήσω, πάμε να τα δούμε μαζί. Ή έλα να σου δείξω ένα κόλπο που έκανα κι εγώ όταν ήμουνα στην ηλικία σου και μου το είχαν πει και εμένα. Δεν είμαστε θεοί. Ας πέσουμε από το βάθρο μας, ας κατέβουμε στο επίπεδό τους. Και μου το είπαν και δούλεψε. Πάμε να σου το πω και εσένα. Μπορεί να δουλέψει, μπορεί να σου φανεί χρήσιμο. Αν δεν σου φανεί, δεν πειράζει, θα βρεις εσύ κάτι άλλο. Ποια είναι λοιπόν αυτά που πρέπει να γίνουν τώρα? Προτεραιότητες. Και αφού τα κάνουμε, τα επόμενα. Αυτό είναι η οργάνωση. Πρέπει να κρατάμε ένα πλαίσιο. Είναι, ξέρετε, σαν τις γάτες που τους αρέσει να πάνε στο κουτάκι τους, στο κρεβατάκι τους και να είναι κλειστό και οργανωμένο. Πάμε να δούμε λοιπόν το πλαίσιο, ο ρυθμός μας. Δεν μιλάω για ψυχαναγκασμούς. Μιλάω για ένα πλαίσιο το οποίο είναι υπέρ του παιδιού. Επίσης, αυτό που γίνεται λίγο στην Ελλάδα και είναι δυσάρεστο είναι ότι επειδή ακριβώς το σύστημα το ελληνικό βάζει το γονέα να είναι συνδιδάσκαλος στο σπίτι, οι γονείς νιώθουν την ευθύνη ότι πρέπει τα παιδιά να είναι πολύ καλά
Γιατί κρίνονται κατά κάποιο τρόπο, κρίνεται και ο δικός τους γονεϊκός ρόλος. Ένας καλός γονιός έχει οργανωμένο παιδί και ένα παιδί που παίρνει καλούς βαθμούς. Ένας λιγότερο καλός γονιός είναι και λίγο τεμπελάκος στο παιδί του. Έτσι νομίζει. Αυτό είναι λάθος. Και αυτή είναι μια λανθασμένη αφετηρία που θέλω να φύγετε. Τα παιδιά λοιπόν για να κοπιάσουν πρέπει να βρουν τους δικούς τους λόγους. Γιατί πρέπει να κοπιάσουν. Άρα συζητήστε με τα παιδιά, να σας πούν τα όνειρά τους και ξέρετε πάλι, βγάλτε λίγο αυτή την πικρή χολή που λέμε πολλές φορές, δεν θες να γίνεις και γιατρός. Πώς θα γίνεις αφού δεν διαβάζεις και δεν παίρνεις πάντα από 15. Μάθετε να ακούτε και όχι να κριτικάρετε. Κάθε φορά που λέτε κάτι αρνητικό, κόβετε και ένα φτερό από την πλατούλα των παιδιών σας. Δεν χρειάζεται. Είναι τόσο σκληρή η κοινωνία, τόσες πολλές σηματεώσεις, που δεν χρειάζονται και τους γονείς τους να τους τονίζουν τις αδυναμίες τους και ότι κάτι δεν μπορούν να καταφέρουν. Χρειάζονται συνέχεια ενίσχυση. Και μην φοβάστε ότι θα πάρουν τα μυαλά τους αέρα. Χτίζετε στα παιδιά σας, δεν γκρεμίζετε όταν τους λέτε ότι θα τα καταφέρεις. Εγώ είμαι σίγουρος. Εσείς πρέπει να κοιτάτε τα παιδιά σας και ακόμα και όταν έχουν αποτύχει, ακόμα και αν είναι ανοργάνωτα, ακόμα και αν δεν σας έχουν ακούσει και έχουν κάνει μια λάθος αξιολόγηση μιας κατάστασης, εσείς θα τους λέτε ότι εγώ πιστεύω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Οργανώσου λίγο, ζήτα βοήθεια από μένα, από τους δασκάλους, από τους φροντιστηριούχους που πας, από οτιδήποτε. Θα μάθεις τον τρόπο. Μπορείς να το κάνεις, τέλος. Και είναι κάτι αναμφισβήτητο. Εμείς δεν επιτρέπεται να βλέπουμε τις αποτυχίες των παιδιών μας και να τους φέρνουμε και έναν καθρέφτη και να τους δείχνουμε πόσο αποτυχημένοι είναι. Εμείς πρέπει να σπάμε αυτούς τους καθρέφτες και να ανοίγουμε δρόμους επιτυχίας. Και θα πάνε τα παιδιά. Είμαι 100% σίγουρη ότι τα παιδιά θα ακολουθήσουν τους δρόμους που τους έχουμε εμείς ανοίξει. Το ίδιο ισχύει βέβαια, τον ίδιο ρόλο έχει και ο δάσκαλος. Γι' αυτό και ο δάσκαλος είναι μέντορας και εμπνευστής. Ακόμα και σε ένα παιδί που δεν έχει φοβερές δυνατότητες, δεν το παραμυθιάζει, απλά του ανοίγει και του δίνει αίτημα, δικό του εσωτερικό αίτημα για να προσπαθήσει περισσότερο. Ζητάμε λοιπόν τα παιδιά να φαντασιωθούν πώς θέλουν τη ζωή τους. Εκεί μπορούμε να τους πούμε λοιπόν ότι γι' αυτό το λόγο είστε κι εσείς εκεί, για να τους δίνετε κι εσείς τα εφόδια και να υποστηρίζετε τις σπουδές τους για να κατορθώσουν αυτά τα όνειρα. Κυριότερο είναι να αφήσετε τα παιδιά να σας μιλήσουν για το άγχος. Έχω φτάσει μετά από πάρα πολλά χρόνια δουλειάς ψυχαναλυτικής, γύρω στα 24 χρόνια, θα σας πω ότι έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι πάνω και από μαθησιακές δυσκολίες, πάνω και από δέπη, πάνω και από ό,τι άλλο θέλετε να το πούμε, υπάρχει διασπαστικό άγχος. Ακόμα και ένα παιδί που φαίνεται ότι είναι σαν Βούδας, ότι δεν κουνιέται, δεν τον ενδιαφέρει, δεν αντιδρά. Και ξέρετε, εκεί πολλές φορές οι γονείς μπαίνουν σε αυτό το λούκι, το άσχημο, ότι αφού δεν αντιδρά, να του τα πω πιο αιχμηρά, πιο δυνατά, να αρχίσει να καταλαβαίνει, να ταρακουνιέται, μου λένε. Τι να ταρακουνιέται? Είναι σαν να έχετε πάρει ένα σφυρί και κοπαράτε το παιδί σας στο κεφάλι. Τι θα ταρακουνηθεί? Δεν θα ταρακουνηθεί με αυτόν τον τρόπο, θα αποδυναμωθεί και θα παραιτηθεί. Έτσι. Άρα λοιπόν φεύγουμε από αυτό. Ένα παιδί, ξέρετε, η ψυχική κατάθλιψη έχει αυξηθεί πάρα πολύ και αν δεν έχει νοσήσει ένα παιδί με κατάθλιψη, πάρα πολύ εύκολα μπαίνει στην δυσθυμία. Δηλαδή από την χαρά που λίγη έχει καταφέρει να διατηρήσει, πέφτει κατευθείαν στην θλίψη, στο κενό, στην ανιδονία. Έτσι. Άρα λοιπόν συζητήστε για το άγχος που μπορεί να έχουν και ξέρετε κάτι, επιτρέψτε τους να έχουν άγχος. Επιτρέψτε τους εκείνα να έχουν μια δυσκολία να αντιμετωπίσουν μια αλφα κατάσταση. Ξέρετε, για φανταστείτε τώρα να είσαστε εσείς θυμωμένοι, πολύ θυμωμένοι, και να έρθω εγώ να σας δω και να σας πω γιατί θυμώνεις. Δεν σου επιτρέπω να θυμώνεις. Δεν θα θυμώσετε περισσότερο. Θα γίνετε έξαλλοι. Αν όμως σας πω ότι καταλαβαίνω ότι έχεις θυμώσει, υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για σένα, και αν μου πείτε όχι, να καθίσω στη γωνιά μου και να περιμένω να το μεταβολήσετε. Εάν είναι πάλι κάτι και μου το ζητήσετε, να είμαι εκεί για σας και να το κάνω. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα παιδιά. Επιτρέψτε τους την ευαλωτότητα.
Επιτρέψτε τους να έχουν νεύρα και να μην ξέρουν γιατί έχουν νεύρα. Επιτρέψτε τους να πνίγονται σε μια κουταλιά νερό, γιατί εκείνη την ώρα έτσι το βιώνουν. Εμείς είμαστε εκεί συνήθως με απλές ερωτήσεις. Όχι, θέλεις Γιωργάκη μου να πας μια βόλτα, θέλεις να παίξεις PlayStation, θέλεις να πάρεις το φίλο σου, θέλεις να σε πάει κάπου μπαμπάς, θέλεις να μην διαβάσεις. Και φυσικά ο Γιωργάκης κάθεται εκείνος και λέει ναι, όχι, ή δεν λέει και τίποτα. Αφήστε το Γιωργάκη να σκεφτεί μόνος του τι θα τον βοηθούσε, να σας το ζητήσει και αν είναι κάτι που είναι εφικτό, εσείς φυσικά μπορείτε να το κάνετε. Η ψυχική ανθεκτικότητα, η οποία μίλησα και προηγουμένως, ορίζεται ως η ικανότητα του ατόμου να προσαρμόζεται στις δυσκολίες και στις κρίσιμες καταστάσεις. Να είναι κάτι σαν χαμελέοντας δηλαδή και να προσαρμόζεται. Όσο και να θέλουμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας από όλες τις δύσκολες καταστάσεις της ζωής, δυστυχώς, το γνωρίζετε καλά κι εσείς, είναι αδύνατον. Τα παιδιά και θα ματαιωθούν και θα ακυρωθούν και θα δυσκολευτούν, πρέπει όμως να μάθουν να σηκώνονται, να διαχειρίζονται με πραγματιστικό τρόπο την όποια αποτυχία και να προχωράνε παρακάτω. Αυτή είναι η ψυχική ανθεκτικότητα. Υπάρχουν προγράμματα ψυχικής ανθεκτικότητας. Θα σας πω μετά τι κάνουμε και για τα παιδιά που χρειάζονται λίγο περισσότερη βοήθεια. Έτσι. Η ψυχική ανθεκτικότητα έχει σχέση με την ανάπτυξη καλής σχέσης εαυτού. Ότι είμαστε καλά με τον εαυτό μας. Δεν είμαστε σε μία ατοπή, έχουμε μία ψεύτικη εικόνα εαυτού. Δεν μιλάω για μανιακή έκφανση, μιλάω για πραγματική. Ξέρω τις δυνατότητές μου, ξέρω τις αδυναμίες μου και βάσει αυτών σχεδιάζω τις δουλειές μου και τον τρόπο της μελέτης μου, της οργάνωσής μου και της καθημερινότητάς μου. Δημιουργία υποστηρικτικού δικτύου. Τα παιδιά πρέπει να τα πλαισιώσουμε εμείς ως γονείς, να γίνουμε ένα δίκτυο ασφαλείας για τα παιδιά μας. Φανταστείτε το πιο πολύ εθιστικό παιχνίδι στο διαδίκτυο είναι αυτό που εάν το παιδί κάνει κάτι, το τιμωρεί ασύστολα, χάνοντας πόντους, βγάζοντας τον έξω, κόβοντας του προνόμια και τα παιδιά εθίζονται σε αυτό. Και αν πάει ο γονιός να βάλει ένα όριο και να πει ένα όχι, γίνεται το σώσε. Το αφήνω σε εσάς αυτό το πόρισμα, να σκεφτείτε γιατί ένα παιδί το δέχεται από ένα μηχάνημα που θα μπορούσε να το έχει πετάξει στα σκουπίδια όταν πάει να του βάλει και να το τιμωρήσει και γιατί δεν το δέχεται από τον γονέα του. Έτσι. Το αφήνω σε εσάς. Επίσης φροντίδα εαυτού, γυμναστική, ψυχοθεραπεία, αποδοχή συναισθημάτων. Σας έχω μία εικόνα που χρησιμοποιούμε κυρίως στην εκπαίδευση, όμως εγώ την έχω πάρει και θέλω να τη συζητήσω μαζί σας για έναν τελείως διαφορετικό λόγο. Λέω επάνω ότι η διαχείριση προϋποθέτει σχεδιασμό, οργάνωση και προγραμματισμό. Εδώ λοιπόν είναι ένας δάσκαλος στην εικόνα ο οποίος λέει ούτως ώστε η επιλογή να είναι δίκαιη, θα πρέπει όλοι να περάσετε από την ίδια εξέταση. Όλοι πρέπει να σκαρφαλώσετε στο δέντρο για να δούμε ποιος είναι ο ικανός και ποιος δεν είναι ο ικανός. Όπως αντιλαμβάνεστε, άλλοι μπορούν εύκολα να σκαρφαλώσουν στο δέντρο γιατί είναι στη φύση τους και γιατί το ξέρουν και το έχουν κάνει πάρα πολλές φορές και άλλοι, ό,τι και να κάνουμε, αδυνατούν να ανέβουν το δέντρο και να το σκαρφαλώσουν. Έτσι είναι και τα παιδιά μας. Πρέπει και εμείς να ξέρουμε και να αγκαλιάσουμε τις δυσκολίες τους και να προσπαθούμε πάρα πολύ να δούμε πώς μπορούμε να τα βοηθήσουμε. Και αν θέλετε να τα πάρουμε και εμείς αγκαλιά και να ανεβούμε το δέντρο. Πού μελετάω είναι ένα άλλο σημαντικό θέμα. Πρέπει να υπάρχει ένας κατάλληλος χώρος, καλά οργανωμένος, ήσυχος και φωτεινός. Χωρίς διασπαστικά ερεθίσματα, φωνές, τηλέφωνα, τηλεόραση, εμείς να κοιτάμε το κινητό μας και να του λέμε εσύ πήγαινε μέσα να διαβάσεις. Έτσι. Εκεί πρέπει να γίνει, αν θέλετε, η συμπόρευση και η συγχώνευση, στο ότι και εμείς κάνουμε κάτι άλλο και το παιδί μας εκείνη την ώρα μελετάει. Σταδιακή απομάκρυνση του γονέα. Όλο και περισσότερο ακούω γονείς οι οποίοι μου λένε ότι το δικό μου το παιδί δεν θα κάτσει να μελετήσει εάν δεν κάτσω δίπλα του.
Εγώ δεν θα πω ότι πρέπει να φύγετε ακαριέα δίπλα από το παιδί σας, αλλά να είσαστε δίπλα του και σιγά σιγά να απομακρυνόμαστε. Δηλαδή, να είμαστε όρθιοι στον ίδιο χώρο και να κάνω κάτι άλλο, να του μιλάω, να πηγαίνω έρχομαι, να είμαι υποστηρικτικά κοντά του όταν με θέλει και σιγά σιγά να μπορεί το παιδί να γίνει αυτό που λέμε αυτόνομος μαθητής. Θα σας ζητήσω να μην συμπληρώνετε τις εργασίες των παιδιών σας. Να τους δίνετε συμβουλές, ναι, αν κολλήσουν κάπου να ξέρουν ότι είστε εκεί, αλλά αφήστε τα επιτέλους η μελέτη και η μάθηση να γίνει δικό τους αίτιο, να έχουν δικό τους λόγο, να είναι το δικό τους κομμάτι και όχι του γονέα. Να μην προετοιμάζουν τα παιδιά για την επόμενη μέρα, δηλαδή, ωραία, έλα πάμε να φτιάξεις την τσάντα σου, αλλά όχι την έχω φτιάξει και στη δίνω. Να καθοδηγούν και όχι να δίνουν απαντήσεις. Να αξιοποιούν τους τρόπους με τους οποίους μαθαίνουν καλύτερα τα παιδιά. Δεν μαθαίνουν όλοι, όπως είπαμε, τον ίδιο τρόπο. Να βοηθούν τα παιδιά να οργανώνουν τη δουλειά τους και να ενθαρρύνουν τις καλές συνήθειες μελέτης. Δεν είναι τυχαία η εικόνα που σας έχω βάλει δίπλα. Είναι ένας γονιός που από τη μεγάλη του προστασία έχει χώσει το παιδί του μέσα σε ένα μπουκαλάκι και το παιδί ναι μεν είναι ασφαλές κατά αυτόν, αλλά το παιδί δεν είναι σε επαφή με την πραγματικότητα. Μη φοβάστε ότι αν το παιδί σας κάνει ένα λάθος, εσείς θα είστε κακοί γονείς. Προσπαθήστε να απενοχοποιηθείτε. Οι ενοχές δεν βοηθάνε. Το παιδί είναι άλλος άνθρωπος. Είναι το δικό μας το παιδί, αλλά είναι μια διαφορετική προσωπικότητα, με άλλα ταλέντα, με άλλες δυσκολίες, με άλλες επιθυμίες και με άλλους βαθμούς και αξιολογήσεις που θα πάρει από το σχολείο. Υπάρχουν ασκήσεις διαχείρισης χρόνου, όπως μαθαίνουμε στο παιδί, όπως είπε, από μικρό να διαβάζει την ώρα, του ζητάμε να εκτιμήσει πόση ώρα χρειάζεται για κάτι, τον ρωτάμε. Πόση ώρα θεωρείς ότι θα σου πάρει να κάνεις την ιστορία? Θα δείτε ότι θα σας πει 5 λεπτά. Ωραία. Βάλτε ένα ρολόι δίπλα, αφήστε το να δει ότι μόνο ότι παιδάκι μου είναι ανέφικτο τα 5 λεπτά. Ίσως χρειαστείς άλλα 10 λεπτά. Όχι αρχίζουμε εμείς πριν το παιδί διαπιστώσει τι γίνεται. Του ζητάμε να περιγράψει με λεπτομέρεια τη δουλειά που έχει να κάνει, προτού να κάνουμε οποιαδήποτε εκτίμηση. Τι έχεις να κάνεις? Θα δείτε ότι περισσότερα παιδιά δεν ξέρουν καν τι έχουν να κάνουν. Δεν πειράζει. Σιγά σιγά εμείς θα σπρώχνουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Του ζητάμε να χρονομετρήσει, όπως είπα και πριν, και να βρει την απόκλιση. Στην αρχή ξεκινάμε με 2-3 δραστηριότητες και καθώς μαθαίνει να τις εκτιμάει σωστά, εμείς αρχίζουμε να εμπλουτίζουμε. Φοράει ρολόι. Ανεπίτρεπτο να μην έχει ένα παιδί ρολόι. Ανεπίτρεπτο. Και να είναι και το κινητό ακόμα να του υπενθυμίζει την ώρα. Ποιες δεξιότητες μελέτης τώρα μπορούν να καλλιεργήσουν οι γονείς στα παιδιά τους? Να δώσουν στην οργάνωση. Να υπάρχει μια ρουτίνα. Να φτιάχνουμε μια λίστα με τα μαθήματα μαζί. Να καθοδηγούμε στο παιδί, όπως σας είπα, τι είναι σημαντικό και τι λιγότερο σημαντικό. Να βοηθάμε το παιδί, να του δείχνουμε πώς να δουλεύει με σχεδιαγράμματα, με χρονοδιαγράμματα. Πάρα πολλά υπάρχουν ακόμα και δωρεάν στο διαδίκτυο που μπορείτε να βρείτε. Πριν το παιδί οργανώσει τη μελέτη του και το χώρο του, πρέπει να οργανώσει τη σκέψη του. Άρα συζητήσεις με το παιδί. Βλέπουμε μια ταινία, τι συζητάμε, τι σου άρεσε, τι δεν μου άρεσε, πάμε να την περιγράψουμε. Δυστυχώς τα παιδιά δεν μπορούν να γράψουν μια έκθεση σήμερα. Γιατί? Όχι, δεν έχουν μυαλό. Είναι πολύ έξυπνα τα σημερινά παιδιά. Δεν έχουν οργάνωση της σκέψης τους. Δεν μιλάνε, βομβαρδίζονται και καταβροχθίζουν και καταπίνουν τα σκουπίδια που τους πετάει το διαδίκτυο. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μάθετε το παιδί να ελέγχει αυτό που κάνει, είναι το λεγόμενο double check, πριν το παραδώσει. Γιατί? Γιατί υπάρχει η παρορμητικότητα σε όλα τα παιδιά. Εμείς σαν γονείς πρέπει να επιβραβεύουμε την προσπάθεια ανεξαρτήτως αποτελέσματος, να κινητοποιούμε το παιδί μέσα από τις δικές μας πράξεις, να συζητάμε μαζί του ότι υπάρχουν όλα τα ενδεχόμενα και η επιτυχία και η αποτυχία και δεν είναι κάτι μαγικό, είναι κάτι πραγματιστικό. Αν δεν έχουμε διαβάσει, αν έχουμε κάνει λάθος αξιολόγηση του χρόνου, δεν θα τα πάμε καλά. Να είμαστε διαθέσιμοι να ακούσουμε τους προβληματισμούς τους και να εκφράζουμε τη γνώμη μας όταν μας τη ζητήσουν.
και όχι όταν εμείς θεωρούμε ότι με τον μπλα μπλα και με το βομβαρδισμό τα παιδιά θα μάθουν τελικά. Εμείς μιλάμε και αυτά έχουν κατεβάσει ρολά και αγαπητοί γονείς δεν ακούνε. Γινόμαστε δυσάρεστοι και χαλάμε την πολύτιμη σχέση με τα παιδιά μας, τα οποία είναι η καλύτερη πρίκα και το καλύτερο δώρο που μπορείτε να τους κάνετε ποτέ στη ζωή τους. Δείξτε τους λίγο το πίνακα καθηκόντων, να υπάρχει, να επιλέγουμε, έτσι. Δείξτε, αυτό είναι η μάθηση, του μαθαίνω. Γίνετε μέντορες στο παιδί, να τα μάθετε πώς να οργανώνονται. Και φυσικά ο καλύτερος εχθρός της οργάνωσης, της μελέτης και της διαχείρισης χρόνου είναι αυτή η εικόνα, η οποία μου αρέσει πολύ, είναι αντιπροσωπευτική, δεν έχει σημασία που έχει ένα παλιό κινητό, μπορούμε να βάλουμε και ένα smartphone, το ίδιο όμως είναι, έτσι, έτσι ακριβώς είναι, αγαπητοί γονείς, τα παιδιά μας. Έχει γίνει ένα με το χέρι μας, ένα με τη ζωή μας, όλη μας η ζωή βρίσκεται εκεί μέσα και ουσιαστικά αυτό ελέγχει την καθημερινότητά μας. Σε αυτό το σημείο εγώ έχω ολοκληρώσει την παρουσίαση και θα ήθελα να σας δώσω το λόγο. Δώστε μου λιγάκι. Ναι. Να δώσω το λόγο σε εσάς. Είπα πολλά, σας βομβάρδισα λίγο, αλλά μας ενημερώσατε πλήρως. Εάν οι γονείς έχουν κάποια ερώτηση, μπορούν να σηκώσουν ή το χεράκι τους ή να γράψουν κάτι στο chat για να το μοιραστούμε μαζί με την Dr. Παπαδοπούλου. Να ξέρετε επίσης ότι η σημερινή μας παρουσίαση την έχουμε ηχογράψει και θα μοιραστεί με όλους τους γονείς, και αυτούς που έχουν παραβρεθεί και αυτούς που δυστυχώς δεν μπορούσαν να μπουν. Και επίσης θα σταλθεί και ένα podcast, αν θυμάμαι καλά, από την Dr. Παπαδοπούλου για να σας βοηθήσει με αυτά που είπαμε σήμερα. Λοιπόν, αν έχει κάποιος κάποιες ερωτήσεις, μπορεί να σηκώσει το χεράκι ή να ανοίξει το μικρόφωνο. Να δώσουμε το λόγο σε κάποιον αν έχει κάποια ερώτηση. Αυτό είναι και καλό και κακό. Δεν ξέρω, αγαπητοί γονείς, πώς θα το πάρω. Ναι, παρακαλώ. Είναι η κυρία από το Plus Studies, η κυρία Ειρήνη, αν θέλει να ανοίξει το μικρόφωνο, να μας κάνει κάποια ερώτηση. Καλησπέρα σας. Με ακούτε? Μάλιστα. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για αυτή την πρωτοβουλία από το QLS και τη δόκτωρα Παπαδοπούλου για όλα αυτά τα όμορφα που μας είπε. Απλά δεν είναι τόσο ερώτηση όσο... Καλά, ερώτηση είναι, αλλά μπορούμε αυτό το υλικό που η κυρία Παπαδοπούλου μοιράστηκε μαζί μας με κάποιο τρόπο να το έχουμε. Αυτά τα slides, ας πούμε, το PowerPoint, την παρουσίαση. Έχει γίνει ηχογράφηση. Απαντάω εγώ γιατί... Ναι. Okay, ναι. Έχει γίνει ηχογράφηση. Θα μοιραστούμε μαζί σας. Ωραία. Η ηχογράφηση τη σημερινή που θα δείτε τα slides εκεί. Είναι στην ηχογράφηση αυτή που θα λάβετε. Τέλεια, ήταν πολύ ενδιαφέροντα και δεν μένουν στο μυαλό όλα, οπότε είναι καλό να... Βέβαια. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Και να δώσω και το λόγο τώρα στην Dr. Παπαδοπούλου να απαντήσει. Ναι. Κοιτάξτε, δεν είναι εύκολο να μπορέσουμε να... Και δεν γίνονται όλες οι αλλαγές αμέσως. Χρειάζεται χρόνος και χρειάζεται σιγά σιγά υπομονή και επιμονή. Δεν μπορεί δηλαδή ένα παιδί να το μεταμορφώσουμε. Και οι αλλαγές, ξέρετε, η αλλαγή θέσης, δηλαδή να φύγει από μια ακόμα και δυσλειτουργική θέση για να περάσει σε μια πιο λειτουργική, χρειάζεται ένα χρονικό διάστημα. Επίσης έχουμε και μια ερώτηση στο chat ότι τι κάνουμε με την άρνηση για μελέτη που μπορεί να δείχνει ένα παιδί. Ναι, εδώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να αξιολογήσουμε γιατί αρνείται να μελετήσει. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση με το παιδί μας και εκεί θα καταλάβουμε ότι συνήθως ένα παιδί αρνείται να μελετήσει γιατί το ίδιο πιστεύει ότι δεν μπορεί να το μάθει.
Άρα λοιπόν, αν πιστεύει ένα παιδί ότι δεν θα το μάθει, θα σταματήσει. Το δεύτερο είναι ότι μπορεί να χρειάζεται τη βοήθειά μας, περισσότερο την ψυχοσυναισθηματική, ότι είμαστε δίπλα του και το βοηθάμε. Οπότε, άρα λοιπόν είναι καλό να κάτσουμε δίπλα του, να τεμαχίσουμε, να κόψουμε σε κομματάκια τα μαθήματα και να το πούμε ωραία. Πάμε τώρα να μελετήσουμε αυτό το μικρό κομμάτι μαζί και θα δεις πώς θα τα καταφέρεις. Με θετική διάθεση. Μόλις τα καταφέρει, τα κατάφερες. Τέλεια, πάμε στο άλλο, πάμε στο άλλο. Να δει λοιπόν ότι μπορεί να το πετύχει. Μόλις δει ότι το πετυχαίνει, θα δείτε ότι θα αλλάξει κατευθείαν. Έχουμε επίσης σηκώσει το χέρι η κυρία Ελευθερία Κοσβίκη και μετά μια δεύτερη ερώτηση νομίζω έχουμε εδώ στο chat. Να μας πει η κυρία Κοσβίκη πρώτα και μετά να πάρουμε και την επόμενη ερώτηση στο chat. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για την εξαιρετική εισήγηση, πολύ ενδιαφέρουσα. Για να μην τρώω το χρόνο, θα ήθελα να ρωτήσω για τη διαχείριση του άγχους, που είναι και το κομβικό σημείο στα σημερινά παιδιά. Μολονότι ένα παιδί μπορεί να είναι οργανωμένο και αρκετά συνεργάσιμο, κάποιες φορές δρά αποτρεπτικά η διαχείριση του άγχους στο γραπτό λόγο, στο να μην βλέπει καν τα λάθη που πριν παραδώσει το γραπτό του, ή στο να μην διαβάζει καν τις ορισμένες εκφωνήσεις ασκήσεων, ή άλλοτε πάλι και σε κάποια θετική προσπάθεια που κάνει ένα παιδί με ένα άθλημα, με μια τέχνη, σε κάτι που αγαπά πολύ δηλαδή, δρά αποτρεπτικά το άγχος στο να θέλει να συμμετάσχει σε κάτι παρόμοιο. Τι τύπου τεχνικές, πριν συμβουλευτούμε κάποιον ειδικό, γιατί ο προβληματισμός με τον ειδικό συνήθως είναι το ότι αν είναι θετικό να εμπλέξουμε το παιδί σε αυτό, ποιες είναι οι πρώτες τεχνικές, αν υπάρχουν, που μπορεί να υιοθετήσει ο γονιός, προκειμένου να βοηθήσει ένα παιδί? Σωστά. Καταρχήν θα σας πω ότι, και το λέω με πολύ έτσι θλίψη, επιτρέψτε μου τον όρο, χωρίς να θέλω να γίνω δραματική, είναι άσχημο να έχει λίγο χαθεί από κάποιες περιπτώσεις η εμπιστοσύνη στους ειδικούς. Έτσι. Εάν ένα παιδί αντιμετωπίζει άγχος, γενικότερα ένα αγχώδες παιδί, ένα παιδί που τι μας δείχνει, δηλαδή ότι δεν αντέχει την αποτυχία και προσπαθεί, τα καταφέρνει όλα, αλλά το άγχος του το κάνει να είναι δυσλειτουργικό σε κάποιο τρόπο, δηλαδή να μην καταφέρει να πάρει το βαθμό που του αξίζει γιατί έχει άγχος και ούτω καθεξής. Αυτό που μπορούν να κάνουν οι γονείς είναι να είναι δίπλα στο παιδί και να του δώσουν να καταλάβει ότι μπορεί να μιλάει για αυτά που το στρεσάρουν, αυτό που το αγχώνουν. Ξέρετε, είναι αυτό το μοίρασμα. Το μοίρασμα που απαραίτητα δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχει τις λύσεις ο γονιός, αλλά ο γονιός να το ακούσει. Σε ακούω, και αν υπάρχουν πρακτικές συμβουλές, για παράδειγμα στο πώς να διαχειρίζεσαι τη μελέτη σου κτλ., το κάνουν. Αν δούμε όμως ότι παρόλο που το παιδί μιλάει για τα πράγματα που το αγχώνουν και τις σκέψεις του και τις δυσκολίες του, δεν είναι κακό, αγαπητοί γονείς, να πάμε να συμβουλευτούμε έναν ειδικό. Δεν είναι ότι το παιδί μπαίνει σε μια διαδικασία εφόρου ζωής, ούτε ότι το παιδί μας έχει ψυχολογικά προβλήματα για να πάει σε έναν ειδικό. Ένας ουδέτερος άνθρωπος, και αν αυτός ο άνθρωπος είναι και ψυχολόγος, γιατί προσέξτε, υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί έξω οι οποίοι, και αυτό είναι η ευθύνη των γονέων, να ελέγξετε τον ειδικό που θα πάτε. Δεν θα πάτε στον πρώτο ειδικό, τον οποίο θα τον δείτε κάπου ή θα βγει στο TikTok που βγαίνουν οτιδήποτε, ή που θα πει 5 πράγματα και θα τύχει να φανεί. Πρέπει να είναι ένας έγκριτος ψυχολόγος, κυρίως ψυχολόγος αν μιλάμε για το άγχος. Έτσι δεν μιλάμε απλά γιατί το άγχος είναι σύμπτωμα. Είναι σαν να λέμε ότι ένας άνθρωπος έχει πυρετό. Για 1000 λόγους μπορεί να έχει πυρετό. Από ένα απλό κρύωμα έως κάτι πολύ πιο σοβαρό. Ένα άγχος λοιπόν στο παιδί, γιατί να το κουβαλάει το παιδί αυτό εφόρου ζωής, ενώ θα μπορεί να το ξεφορτωθεί πάρα πολύ εύκολα στη ζωή του με το σωστό χειρισμό και με τη σωστή θεραπεία με τον ειδικό. Άρα λοιπόν, μη φοβάστε τον ειδικό. Ο ειδικός δεν είναι ο ρόλος του να εξαρτήσει ένα παιδί. Ούτε αντικαθιστάει ο ειδικός τον γονέα. Αλίμονο. Ο ειδικός έχει τη γνώση και τον τρόπο να βοηθήσει ένα παιδί να του φωτίσει κάποια μονοπάτια, τα οποία το παιδί μπορεί να τα βαδίσει. Όπως δεν μπορείτε να φτιάξετε το δόντι του παιδιού σας, αν χαλάσει, έτσι δεν μπορείτε και να επέμβετε στην ψυχή του και να τον επιδιορθώσετε κάτι, εάν
το παιδάκι αυτό χρειάζεται ή ο έφηβος κάποια βοήθεια εξωτερική. Έτσι. Ως γονέας μπορείτε να του μιλήσετε, μπορείτε να σας πει το παιδί σας κατά πόσον αυτό το άγχος το πνίγει. Γιατί τα παιδιά δεν λένε. Είναι πολύ σημαντικό να γίνει μια σωστή αξιολόγηση. Και εκεί βέβαια μπορείτε, εφόσον εσείς έχετε κάνει και την έρευνα τη δική σας, να του πείτε ότι θα ήθελες να πας να μιλήσεις με κάποιον για αυτό το άγχος, μήπως μπορέσει και σε βοηθήσει λίγο περισσότερο. Μην είστε αρνητικοί. Αρκεί να είναι ένας επιστήμονας αυτός που θα πάτε. Σας παρακαλώ, σας το λέω γιατί έχουν δει τα μάτια μου πολλά, δυστυχώς. Έτσι. Έχουμε και μία ερώτηση στο Σας chat ευχαριστούμε πολύ. Ναι, εγώ Ευχαριστούμε ευχαριστώ. πολύ. Ευχαριστούμε. Ε, Σχετικά με την αναβλητικότητα, λέει, την τάση ναι. να αφήνει τη δουλειά για την τελευταία στιγμή με άγχος. Ναι, η αναβλητικότητα, ξέρετε, μπορεί ένα παιδί να το αναβάλει, είναι κομμάτι της οργάνωσης, το πλαίσιο όμως, γι' αυτό μίλησα για πλαίσιο, το πλαίσιο, δηλαδή σταθερές ώρες μελέτης, συγκεκριμένες δραστηριότητες, όχι υπερβομβαρδισμός, είναι ο εχθρός της αναβλητικότητας. Έρχομαι σε λίγο, εντάξει. Ναι. Okay. Άρα λοιπόν προσπαθούμε να βοηθήσουμε το παιδί και ξέρετε κάτι, αν ένα παιδί έχει κολλήσει και δεν θέλει να το κάνει, ας σταθούμε λίγο στην αδυναμία του. Στην αδυναμία του δηλαδή να αλλάξει θέση. Τι σημαίνει να αλλάξει θέση? Να φύγει από εκεί που είναι και να έρθει να διαβάσει. Αντί λοιπόν να τον φωνάσουμε από το άλλο δωμάτιο, Κωστάκη, σήκω, κάνε, ξέρετε όλο αυτό το πράγμα, ας πάμε με τρυφερότητα και γλυκύτητα κοντά του, να το ζουζουνιάσουμε λίγο, να του δώσουμε ένα φυλάκι και να το πάρουμε, να πάμε μαζί να δούμε, να τελειώνουμε λιγάκι με αυτό, να το πάρουμε από αυτό που είναι και να τον πάμε. Δεν χρειάζεται να είναι, ξέρετε, το διάβασμα ή τιμωρία. Μπορεί να γίνει με ένα γλυκό τρόπο και να μην χαλάσουμε τις σχέσεις μας, γιατί και εμείς που θα φωνάζουμε από το άλλο δωμάτιο και ο Κωστάκης που θα κάνει ότι δεν μας ακούει και μετά πώς θα πάει αυτό το παιδί να διαβάσει, πραγματικά τώρα. Μετά από, και πολλές φορές γίνονται και πολύ δυσάρεστες οι σχέσεις. Δηλαδή οι εντάσεις, τα δεσιμπέλ αρχίζουν και αυξάνονται. Οπότε αποφύγετε τις παγίδες, σας παρακαλώ. Και θα δείτε ότι αν του δείξουμε ότι τελικά δεν έγινε και τίποτα, θα πιάει από μόνος του ο Κωστάκης. Δεν θα χρειαστεί να το φωνάσουμε. Έχουμε άλλες δύο ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Την επόμενη ερώτηση ρωτάει εδώ ο γονιός. Το παιδί, λέει, όταν το παιδί ξεκινά το διάβασμα και οργανώνεται, πρέπει να είμαι δίπλα του και να το καθοδηγώ. Θα το δείτε αυτό, αγαπητοί γονείς. Θα δείτε αν το χρειάζεται. Εάν το χρειάζεται, καθίστε λίγο μαζί του να νιώσει ασφάλεια. Εάν όμως το κάνει, μπορείτε να πάτε για να το επιβραβεύσετε. Ότι είσαι φοβερός. Ότι σας μην είμαστε, ξέρετε, τσιγκούνιδες με την επιβράβευση. Πρέπει να είμαστε large, πρέπει να είμαστε πολύ ανοιχτοί με την επιβράβευση και τη χαρά μας. Η επιβράβευση δεν χρειάζεται να είναι κάτσε να παίξεις PlayStation παραπάνω μισή ώρα. Αλλήμον, το καταστρέψαμε. Αλλά... Το τελειώσαμε. Το τελειώσαμε αυτό. Έχουμε κάποιον να κλείσει το κλείσαμε. Ναι. Ωραία. Αυτό θέλω. Έτσι, θέλω να είμαστε πολύ γενναιόδοροι με την επιβράβευση. Σας παρακαλώ. Είναι πολύ σημαντικό. Τα παιδιά μας, όλων τα παιδιά, μας κοιτάνε στα μάτια να δούνε. Θα δουν έναν γονιό που πιστεύει ότι είναι άχρηστα τα παιδιά του. Δηλαδή ότι δεν τα καταφέρουν. Μας κοιτάνε, είναι το πρώτο βλέμμα. Πώς χτίζεται η προσωπικότητα και η δομή του ανθρώπου από το βλέμμα της μάνας την ώρα που γεννάει ένα παιδί. Αυτό ακριβώς επαναλαμβάνεται σε όλη τη ζωή του παιδιού, ακόμα και αν πιστεύετε ότι δεν τα νοιάζει. Εγώ θα το διαψεύσω και θα σας πω, γιατί μιλάω με έφηβους, έχω θεραπείες με έφηβους και παιδιά μικρότερης ηλικίας δεν αντέχουν την απογοήτευση του γονέα και του δασκάλου μετά. Ωραία. Σε αυτό το σημείο, ερώτηση που λέει εδώ η κυρία, πώς να στηρίξουμε σε όσα μας μόλις περιγράψατε έναν έφηβο που αποκλείει την όποια συμμετοχή μας στον τρόπο οργάνωσης και μελέτης του. Σε αυτές τις περιπτώσεις βάζουμε κάποιον άλλο να του το διδάξει.
Ξέρετε, αυτό σημαίνει ότι θεωρεί ότι είμαστε επικριτικοί μαζί του, ότι είναι παγίδα ή οτιδήποτε. Μπορείτε εκεί να χρησιμοποιήσετε έναν ξαδερφό του μεγαλύτερο, έναν δάσκαλο, έναν καθηγητή του, έναν άλλον άνθρωπο να του δείξει πώς να οργανωθεί. Δεν είναι και το κάνετε εσείς. Εσείς μπορείτε πάλι μετά να τον επιβραβεύσετε για αυτό που έκανε. Ωραία. Επίσης, έχουμε ερώτηση. Από ποια ηλικία έχει νόημα να συζητάμε με το παιδί για μακροπρόθεσμους στόχους, πάντα σε σχέση με το σχολείο, δηλαδή για τα ωφέλη μάλλον της μελέτης, της αριστείας? Κοιτάξτε, από τότε που το παιδί αρχίζει να μιλάει, εγώ θα έλεγα. Τα όνειρά του, τι θέλει να κάνει. Εμένα το πρώτο όνειρο του γιού μου ήταν να μου πει ότι θέλω να γίνω πρωθυπουργός. Τώρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό ή κακό. Εντάξει, δεν να μου πει αστροναύτης, θέλει να πει πάρα πολύ ωραία. Να είσαι και ένας μορφωμένος και έντιμος πρωθυπουργός. Και του είπα λοιπόν τι πρέπει να έχει, ας πούμε, τα προσόντα ένας καλός ηγέτης. Και το πήρα σαν αφορμή να του πω λοιπόν ότι ο ηγέτης δεν σκέφτεται τον εαυτό του μόνο, σκέφτεται τους άλλους. Πρέπει να έχει φυσικά στη γλώσσα που ήταν ηλικιακά, που άρμοστο να το καταλάβει. Από πάντα πρέπει να βάζουμε τα παιδιά μας να κάνουν όνειρα. Το πρώτο στάδιο είναι να ακούμε τα όνειρά τους. Το δεύτερο είναι να συζητάμε τι χρειάζεται για να το πετύχουμε αυτό. Και το τρίτο είναι η επιβεβαίωση ότι εμείς θα είμαστε πάντα εκεί. Είτε γίνουν αυτά τα όνειρα πραγματικότητα, είτε δεν υλοποιηθούν ποτέ. Εμείς θα είμαστε εκεί. Κυρία Παπαδοπούλου, καλησπέρα. Μου επιτρέπετε να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Είμαι η Πάνογλου Ιχνή από το Πλάστα της. Λοιπόν, χρόνια καθηγήτρια. Έχω ένα ερώτημα. Οι γονείς όντως προσπαθούν με κάθε μέσο, βλέπετε, παρακολουθούν σεμινάρια, διαβάζουν, ενημερώνονται. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις που η οργάνωση της μελέτης στο σπίτι γίνεται με αυτόν τον ωραίο τρόπο τώρα που μας δείξατε, έρχεται σε σύγκρουση με το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα? Εκεί έχω πολλά ερωτήματα. Δυστυχώς θα συμφωνήσω μαζί σας ότι όταν το εκπαιδευτικό σύστημα θέλει και επιμένει το γονέα να συνεχίζει τη δουλειά του στο σπίτι, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Θα σας πω ότι σε πολλές περιπτώσεις όπου έχουν έρθει οικογένειες και τσακώνονται γονείς με παιδιά, γίνεται χαμός, το παιδί αντιδρά, δεν θέλει κτλ. Σε αυτές τις περιπτώσεις προτείνω στους γονείς να απευθυνθούν σε ένα κέντρο μελέτης ή σε έναν άνθρωπο που θα βοηθήσει τα παιδιά, το παιδί να μάθει, δηλαδή βγάζω το γονέα, αν θέλετε, από αυτόν τον ρόλο. Προσωρινά, δηλαδή να βγει από αυτό, να μπορέσει το παιδί να πάρει τα φώτα για να μπορεί να το κάνει μόνο του και να αποσυμφορηθεί αυτή η ένταση από το σπίτι. Έτσι. Πρέπει με κάθε τρόπο εμείς να δείξουμε στο παιδί μας έναν υγιή τρόπο αυτονόμησης και όχι να πέφτουμε στην παγίδα που στείλουν κάποια εκπαιδευτικά ιδρύματα. Έτσι. Δεν θα έπρεπε φυσιολογικά από την πρώτη δημοτικού, από τα πρώτα βήματα της σχολικής ζωής του παιδιού, ξεκινήσουμε από τον νηπιαγωγείο, οι εκπαιδευτικοί να δείχνουν βήμα-βήμα στο παιδί τον τρόπο που μπορεί εύκολα να αφομοιώσει με παιχνιδιάρικο τρόπο αρχικά και σταδιακά ανεβαίνοντας και η διδακτική ύλη, να δείχνουν στα παιδιά βήμα-βήμα πώς να τα οργανώνουν και να τα επιβραβεύουν, έτσι ώστε ο γονιός να μην χρειάζεται συνεχώς να είναι το δεκανίκι της εκπαίδευσης. Είναι μεγάλα πολλά θέματα, κυρία Παπαδοπούλου. Θα συμφωνήσω απόλυτα και συμφωνώ και από τη θέση και του γονέα και της ψυχολόγου, αλλά και επειδή έχω υπηρετήσει την εκπαίδευση 20 χρόνια, θα σας πω ότι μπορώ με σιγουριά να πω ότι δεν υπάρχει κανένα παιδί που να είναι δύσκολο και να μην αλλάζει θέση. Όλα τα παιδιά είναι εύπλαστα. Θα μπορούσε το σχολείο να κάνει θαύματα. Δεν είναι τυχαίο που τα παιδιά της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης απολαμβάνουν τη μάθηση και τα ίδια παιδιά στο σχολείο είναι άλλοι μαθητές. Θέματα, ναι.
Δηλαδή, είναι σαν να έχουν δύο προσωπικότητες. Το σχολείο να τους θεωρεί, ας πούμε, ότι είναι ο ταραξίας, ο αδιάφορος, ο υπερκινητικός, ο χίλιες ταμπέλες. Αν τις φάζανε στο λαιμό τους, θα κρεμόντουσαν και τα παιδιά θα γονάτιζαν. Και να πηγαίνει στο ξενόγλωσσο σχολείο και να είναι το συνεργάσιμο, το παιδί που απολαμβάνει, που παίρνει επιβράβευση, που θέλει να πηγαίνει. Αυτό λέει πολλά, ξέρετε. Λέει πάρα πολλά. Δυστυχώς δεν. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Έχουμε δρόμο. Ευχαριστώ. Μπορώ να κουμπώσω λίγο πάνω σε αυτό που λέγατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που το ακούω από μια εκπαιδευτικό αυτή την ερώτηση. Το θέμα είναι το εξής. Εκτός το ότι σήμερα αυτό βαράει και οικονομικά πολύ μια οικογένεια, το να πάει το παιδί σε μια μελέτη, το δεύτερο θέμα είναι το παιδί καταλήγει να μην έχει καθόλου ελεύθερο χρόνο. Γιατί και για μελέτη να πας, έχει και εκεί, είναι δεύτερο σχολείο μετά από ένα σχολείο. Βάλε και το διάβασμα που θα έχει στο σπίτι. Καταλήγουν να είναι όχι 5-6 ώρες στο σχολείο, να είναι ένα 8ωρο, 10ωρο σε ένα σχολείο. Πόσο το αντέχουν αυτό τα παιδιά και πόσο το αντέχουμε και εμείς οι γονείς αυτό. Κοιτάξτε, η μελέτη προτείνεται μόνο όταν έχουν διαταραχτεί πάρα πολύ οι σχέσεις στο σπίτι. Είχε επέλθει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα όπου ο γονιός προσπαθεί να βάλει το παιδί να μελετήσει, το παιδί δεν θέλει. Έτσι. Το παιδί μένει πίσω. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις, εάν το παιδί δεν μπορεί να αυτονομηθεί με κάποιον άλλο τρόπο ώστε να τα κάνει τα μαθήματά του χωρίς το γονέα και να πάει στο σχολείο, σε αυτή την περίπτωση προτείνεται ως ένα μεταβατικό στάδιο που το παιδί φεύγει από το περιβάλλον που είναι, όπου δεν έχει καλές εμπειρίες, όσο και να ακουστεί αυτό άσχημο, και τα κάνει όλα στη μελέτη. Δεν λέω να πάει στη μελέτη, να είναι πάρκινγκ, ας πούμε, ή να είναι χώρος αναψυχής στη μελέτη. Πηγαίνει εκεί, μαθαίνει το παιδί πώς να διαβάζει. Εγώ έχω δει παιδιά να μεταμορφώνονται μετά από καθοδήγηση κάποιου τρίτου σε ένα άλλο μέρος και μετά μαθαίνει πώς να το κάνει. Εγώ δεν σας λέω ένα παιδί και καλά να πηγαίνει να κάνει μελέτη οπωσδήποτε σε ένα άλλο χώρο. Αλλά πολύ πιο σημαντικό είναι η αποσυμφόρηση μιας άσχημης κατάστασης στο σπίτι και η σύσφυξη των σχέσεων με τους γονείς, παρά να μείνει στο σπίτι και να προσπαθούμε να διαβάσει 5 ώρες. Μου έχουν πει γονείς 5 ώρες, καυγάς, φωνές και καταστάσεις. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Είναι ανεπίτρεπτο. Δηλαδή, καλύτερα το παιδί να πάει κάπου αλλού, να μπορέσει να δει μόνο του. Σας λέω και πάλι, να πάει κάπου που να του διδάξουν πώς να μαθαίνει, όχι να του τα κάνουν. Έχει τεράστια διαφορά. Ευχαριστούμε. Έχουμε μια επόμενη ερώτηση εδώ. Ποια είναι η γνώμη σας για να ελέγχουμε εάν το παιδί έχει διαβάσει ή όχι, όταν μας λέει ότι τελείωσε και ξέρουμε ότι δεν έχει διαβάσει επαρκώς? Εντάξει, αυτό είναι... πρέπει να το κάνουμε λίγο σαν ρουτίνα. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι πάμε να ελέγξουμε μη σου έχει ξεφύγει κάτι. Δεν λέμε να δούμε, έλα να δούμε εάν δεν μου λες κάτι. Άρα λοιπόν το πάμε να ελέγξουμε. Γιατί δεν θέλουμε να εκτεθείς. Γιατί δεν θέλουμε να δεις, να διαπιστώσεις στο σχολείο ότι τελικά δεν τη διάβασες την ιστορία. Πρέπει όμως να δημιουργήσουμε πρώτα με το παιδί μας μια σχέση εμπιστοσύνης και αλληλοσεβασμού για να μας επιτρέψει να το βοηθήσουμε και λίγο πιο συγκεκριμένα. Να μην πηγαίνουμε ως ελεγκτές να το τσεκάρουμε. Δεν ξέρω αν είχα αναφέρει την ερώτηση που έχει να κάνει εδώ από ποια ηλικία έχει νόημα να συζητάμε με το παιδί για μακρυπρόθεσμους στόχους. Ναι, είναι από την αρχή. Από τότε που το παιδί αρχίζει να μιλάει, ακούμε τα όνειρά του και τους προβληματισμούς του. Ωραία. Αν δεν έχουμε κάποιες άλλες ερωτήσεις, εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω. Ήταν μεγάλη χαρά και τιμή, ιδιαίτερη τιμή για μας που είχαμε σήμερα την Dr. Δώρα Παπαδοπούλου Χαμουζά,
Πιστεύω ότι αυτά που μοιράστηκε μαζί μας έδωσε έτσι μια πνοή βοήθειας. Περιμένουμε να μας στείλει, θα σας στείλει μάλλον το σχολείο, το Κέντρο Ξένων Γλωσσών με το οποίο είστε την ηχογράφηση τη σημερινή. Επίσης θα σας στείλουμε και ένα podcast όταν ετοιμαστεί και αυτό, για να έχετε έτσι μια περαιτέρω εικόνα για το τι συζητήθηκε σήμερα. Πάλι ευχαριστούμε πάρα πολύ την Δ. Παπαδοπούλου. Ξέρω ότι και η ίδια έχει βοηθήσει αρκετούς μαθητές και συνεχίζει και βοηθάει πάρα πολλούς, και κάνετε και διάφορες ομιλίες, αν δεν κάνω λάθος, σε ανοιχτούς χώρους που έχετε πέρα από το γραφείο σας. Ναι, ναι. Θα μπορέσουμε να ενημερώσουμε, ναι. Βεβαίως. Και φυσικά θέλω να ξέρετε ότι στις δύσκολες αυτές στιγμές όλοι εμείς, γιατί και εγώ ως γονέας, πρέπει να κλείνουμε λίγο τα αυτιά μας στην αρνητικότητα που υπάρχει γύρω μας. Εμείς πρέπει να είμαστε εναντιωμένοι στην αρνητικότητα και να μην μας αφήνουν να μας καταβάλουν. Έχω δει πολλούς γονείς να πηγαίνουν στο σχολείο να ενημερωθούν για το παιδί τους και να παρουσιάζεται το παιδί ως ροχάμις, ως το μεγαλύτερο εγκληματία που έχει κάνει τα πιο σοβαρά παραπτώματα. Δεν θα το επιτρέπουμε αυτό. Εμείς ως γονείς πρέπει να μην επιτρέπουμε όλο αυτό να εισέρχεται μέσα μας και μετά αυτό να το βγάζουμε στο παιδί μας και να μας καταστρέφει τις σχέσεις. Η μεγαλύτερη δυσκολία αυτή που έχουμε. Πρέπει λοιπόν να είμαστε, να ακούμε, να μεταβολίζουμε τις πληροφορίες και να πετάμε αυτές που δεν χρειαζόμαστε και να κρατάμε αυτές που είναι χρήσιμες για να βοηθήσουμε το παιδί μας. Έχουμε 2 τελευταίες εδώ γρήγορες ερωτήσεις. Με βάση το ελληνικό σύστημα, προτείνεται να ξεκινήσει ένα παιδί μαθήματα προκαταρκτικά για την επόμενη τάξη και είναι προτιμότερο να το αφήσουμε να εκτεθεί και να δεις, λέει, τις συνέπειες της πράξης του ή να επιμένουμε, αναγκάζουμε, αν δεν έχει διαβάσει. Ακούστε, καταρχήν είμαι εναντίον εγώ να είμαστε λίγο spoilers, γιατί είναι σαν να μας έχουν δείξει το τέλος μιας ταινίας. Άρα για την επόμενη τάξη δεν χρειάζεται. Θα έλεγα αν το παιδί θέλει να κάνει μια επανάληψη της ύλης που έχει κάνει. Όχι όμως να το βάλουμε στη διαδικασία να ξέρει για να είναι καλό. Επίσης, πρέπει να είμαστε ομπρέλα οι γονείς, προστατευτικοί στο παιδί μας, αλλά με έναν υποστηρικτικό και καλό τρόπο. Δηλαδή, να του δώσουμε να καταλάβει ότι εμείς είμαστε εδώ δίπλα του για να μην εκτεθεί, για να μην πάρει ένα αρνητικό σχόλιο. Να μην είμαστε τιμωρητικοί. Αν γίνει κάτι όμως και ξεχάσει για παράδειγμα κάτι ή δεν πάρει ένα καλό βαθμό, εκεί μπορούμε να του πούμε ότι δεν πειράζει, σύμφωνα με αυτό την προσπάθεια πήραμε αυτό το βαθμό, πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να βοηθηθούμε, να σε βοηθήσω να πάρεις καλύτερο. Ότι είμαστε μια ομπρέλα προστασίας, δεν το πετάμε στη βροχή. Και άλλη μία εδώ ερώτηση. Πώς αντιμετωπίζεται η περίπτωση που το παιδί καταλαβαίνει μόνο του δεν μπορεί να οργανωθεί, παρότι δεν το αποδέχεται και δεν δέχεται βοήθεια από οποιοδήποτε? Δεν νομίζω ότι δεν θα δέχεται, ξέρετε. Χρειάζεται ένας τρόπος. Απευθυνθείτε σε κάποιον άλλον. Αν δεν υπάρχει κάποιος στο περίγυρό του που να μπορεί να τον βοηθήσει, απευθυνθείτε σε έναν ειδικό. Δεν έγινε τίποτα να κάνει 2-3 συνεδρίες, να του δείξουν, ακόμα και έναν ειδικό παιδαγωγό, να του δείξει πώς να οργανωθεί. Υπάρχουν τρόποι. Και ένα σχόλιο έχουμε εδώ. Δύσκολος ο δρόμος της ψυχικής ανεκτικότητας όταν η δόμηση της προσωπικότητας προσκρούει σε ένα εξωτερικό περιβάλλον με κυρίαρχα πρότυπα τύπου TikTok. Σωστά. Έχετε δίκιο. Αλλά γι' αυτό πρέπει να βοηθάμε το παιδί μας να καταλαβαίνει ότι η πραγματικότητα απέχει από την ψευδαισθητική πραγματικότητα. Σε αυτό το σημείο θέλουμε πάλι να ευχαριστήσουμε την Dr. Dora Παπαδοπούλου Χαμουστά, να ευχαριστήσουμε όλους τους γονείς και συναδέλφους που ήταν εδώ μαζί μας σήμερα.
Ήταν η πρώτη συνεδρίαση που είχαμε για το Parents Hub. Η επόμενη θα είναι 8 Δεκεμβρίου. Θα λάβετε μηνύματα και emails από τα σχολεία QLS. Ο μιλητής μας θα είναι ο κύριος Ιφαντίδης, νομίζω είναι το όνομά του, το οποίο θα μιλήσει για τα πρώτα, είναι coach ψυχολογίας, πρώτα λέει μαθητής ή πρώτα αθλητής, μαθαίνοντας να ιεραρχούμε προτεραιότητες. Ενδιαφέρον πιστεύω θα είναι και αυτό, θα λάβετε πληροφορίες και σχετικά έτσι, emails για την επόμενη συνάντηση που θα είναι 8 Δεκεμβρίου, Κυριακή, ίδια ώρα, 6:30. Σας ευχαριστούμε πάλι, σας ευχόμαστε ό,τι το καλύτερο για τη φετινή σχολική χρονιά που είμαστε ακόμη σχετικά στην αρχή και καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Πάλι ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε Καλό πολύ. απόγευμα. Γεια σας.